Στο Παρίσι βρέθηκε ο Θεσσαλονικιός Δημήτρης Αβραάμ και σχολίασε με το δικό του τρόπο την πόλη του φωτός. Τον είδαμε στο Νιουκάστλ. Μπομπόλι αξιοθέατο. Άντε ήρθα, το είδα τώρα, εγώ μου σπινάω. Θέλω να πάω να φάω κάτι, ρε. Δεν έχει τίποτα, ούτε ένα κουλουράκι δεν πουλάνε, ρε. Για το έξω, άμα την Παναγία. Τον είδαμε και στο Άμστερνταμ. Έρχεσαι εδώ, Άμστερνταμ, μέσα στην πίχλα. Αυτή τη φορά ο Δημήτρης ο Θεσσαλονικιός πήγε στο Παρίσι. Καλός είναι, ρε. Καλός είναι, αλλά άμα ήταν και λευκός, ακόμη καλύτερα. Άντε, μάστα κι άλλα, να κάνουμε μια βόλτα. Άντε. Το Κολοκοτρώνης, ρε. Μέσα εδώ να τρελαθούμε τελείως. Ό,τι και έχουμε δικό μας να έρχονται και μας το παίρνουν. Τα βάζουν μετά ντεμέκ, τα πουλάνε ότι είναι δικά τους. Η καμάρα, ρε. Μας κλέψανε την καμάρα. Τρελαθούμε τελείως. Δες εδώ. Κοίτα εδώ, δεν είναι ολόγια. Κλέφτες, ψιλομύτιδες, απ' όλα αυτή η Γάλλια μας τρελάνουνε μια μέρα. Τρελαθούμε. Έλα, ρε. Καλά, ρε. Με είπες να θα πας να δεις ντεμέκ το Λούβρο. Με φαίνεται εσύ πήγες εκεί στα Μελέν Ρουζ και μας πουλάς τρέλα. Ποια μου λένε, ρε. Λούντο. Μελέν, τι Αθηναίοι είμαστε. Να, έδωσα εδώ 2 ευρώ στο Ζαντιέρ, τραβάει αυτός τώρα. Μοναμή μερσί μποκού, ατού τα λέρ, φτάνει. Στην παραλία Μπατσί της Άνδρου μας ξαναγεί σήμερα η Ζέτα Θεοδωροπούλου.